Αλλά και για αυτά που Καλησπέρα σας. Για δεύτερη χρονιά, την πρώτη μας ήταν πέρυσι, το 2024, συμμετέχουμε στην έκθεση Οικοδομή, μια κλαδική, πολύ μεγάλη έκθεση του χώρου, και φέτος δείξαμε και προβάλαμε το τι κάνουμε, πώς το κάνουμε, πώς το εφαρμόζουμε, με αποτέλεσμα να έχουμε πάρα πολλούς ανθρώπους μηχανικούς, τεχνικούς, όπως ο Αλέξης, και κατάφερε να τους δείξει πώς ακριβώς και να τους λύσει τεχνικές δυσκολίες ή προβλήματα που έχουν να αντιμετωπίσουν στο θέμα της παθητικής πυροπροστασίας κτηρίων, και με αυτόν τον τρόπο και στους επιστήμονες ειδικούς αλλά και σε ανθρώπους που έχουν σπίτια ή ετοιμάζονται να κατασκευάσουν σπίτια, τους δείξαμε μια λύση η οποία είναι παγκόσμια πρωτοτυπία. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Νομίζω, Αλέξη, και εσύ με το τεχνικό κομμάτι και τις γνώσεις σου αυτό λες, ότι κάναμε γνωστό κάτι το οποίο μπορεί να σώσει και τα κτίρια αλλά και τους ανθρώπους. Τεχνικά υποστηρίζω και εγώ το εγχείρημα αυτό, που είναι πραγματικά πρωτοποριακό. Μπορεί να λύσει προβλήματα που έχουμε ειδικά στις μεσογειακές χώρες και στις χώρες που έχουν πρόβλημα με την πυρκαγιά. Πολλά προβλήματα, και νομίζω ότι αξίζει να του δώσουμε λίγο περισσότερο προσοχή, όχι μόνο εμείς που το αναπτύσσουμε, αλλά και ο υπόλοιπος κόσμος που περνάει στις εκθέσεις. Γι' αυτό και κατεβαίνουμε στις εκθέσεις, για να ανταλλάξουμε εμπειρίες και να δούμε τους προβληματισμούς των απλών ανθρώπων, αλλά και των τεχνικών,
πράγματι μας δίνουν πολλές χρήσιμες ιδέες. Να σας πω να επισκεφτείτε την Άπειρα και το QR code www.apira.eu, μια γερμανική εταιρεία με ελληνικό μυαλό. Ευχαριστούμε πολύ.